Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, το Inside View, μια δεύτερη ματιά στα θέματα της επικαιρότητας. Συνεδριάζει σήμερα το απόγευμα το Euro Working Group, στο οποίο και αναμένεται να γίνει παρουσίαση για την προκαταρκτική συμφωνία μεταξύ Ελλάδας και δανειστών. Ενημέρωση όμως για την τεχνική συμφωνία αλλά και για τα επόμενα βήματα της κυβέρνησης έγινε στο Υπουργικό Συμβούλιο, το οποίο πραγματοποιήθηκε πριν από λίγη ώρα. Μαζί μας ο Εμίλιος Περδικάρης για να μας δώσει το ρεπορτάζ. Τέτα καλησπέρα. Έτσι είναι. Πριν από λίγο ολοκληρώθηκε αυτή η συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου, στην οποία ο Πρωθυπουργός ανέλησε στους υπουργούς του όχι μόνο τα της τεχνικής συμφωνίας, αλλά και τα επόμενα βήματα της κυβέρνησης αμέσως μετά την ψήφιση των μέτρων, αμέσως μετά τη διευθέτηση του χρέους και την ένταξη των ελληνικών ομολόγων στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης, όπως επιδίωκε η κυβέρνηση. Το πρόγραμμα δηλαδή ουσιαστικά που απλώνεται σε έναν ορίζοντα εξαετίας, όπως είπε ο Πρωθυπουργός, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι αμέσως αποκλείει το σενάριο πρόωρων εκλογών και πιστεύει ότι οι εκλογές που θα γίνουν στο τέλος της τετραετίας, το Σεπτέμβριο του 2019, θα είναι νικηφόρες για εκείνον και την παράταξή του. Έτσι λοιπόν, αυτό το σχέδιο εδράζεται σε τέσσερις άξονες. Ο πρώτος είναι η ενίσχυση των θέσεων εργασίας, της απασχόλησης και η μείωση της ανεργίας. Ο δεύτερος είναι η προσέλκυση των ξένων επενδύσεων. Ο τρίτος είναι η ανασύσταση, όπως τη χαρακτήρισε, του κοινωνικού κράτους με έμφαση στην υγεία και την παιδεία. Και ο τέταρτος είναι η αναθεώρηση του χάρτη της τοπικής αυτοδιοίκησης, ενώ υπάρχει και ένας ακόμη άξονας, που είναι η αναθεώρηση του συντάγματος, για την οποία είπε ότι θα αναζητήσει συνενέσεις όχι μόνο από τον πολιτικό κόσμο, αλλά και από την κοινωνία. Για να γίνουν όμως όλα αυτά και για να υπάρξει αυτή η πορεία, θα πρέπει να υπάρξει μια ένταση του κυβερνητικού έργου, και ακριβώς γι' αυτό το λόγο είπε ο Πρωθυπουργός στους υπουργούς του ότι πλέον δεν υπάρχει δικαιολογία της αξιολόγησης και άρα πρέπει να υπάρξει ένταση του έργου αυτού τους επόμενους μήνες. Εξού και θα ξεκινήσει κάποιες επισκέψεις στα Υπουργεία από την επόμενη εβδομάδα, αποκλείοντας έτσι αμέσως και αλλαγές στο κυβερνητικό σχήμα. Και βέβαια θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί και το ζήτημα της διευθέτησης του χρέους. Να έχουν αποφασιστεί δηλαδή τα μεσοπρόθεσμα μέτρα για τη ρύθμιση του χρέους, που είναι πια η μοναδική εκκρεμότητα και είναι αυτό που καίει την κυβέρνηση. Γι' αυτό θα γίνει μια πρώτη συζήτηση απόψε στην συνεδρία του Euro Working Group, στην οποία οι εκπρόσωποι των θεσμών θα ενημερώσουν και ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Γουλιαράκης, ο οποίος είναι αρμόδιος από την ελληνική πλευρά, θα ενημερώσουν τους θεσμικούς παράγοντες για το περιεχόμενο της τεχνικής συμφωνίας και για τα επόμενα βήματα. Ανάμεσα σε αυτά τα επόμενα βήματα είναι και η ψήφιση των μέτρων από την Ελληνική Βουλή στις 16 Μαΐου, πιθανότατα, αμέσως μετά την επιστροφή του Αλέξη Τσίπρα από ένα ταξίδι του στο Πεκίνο, και βεβαίως σε ό,τι αφορά τη διευθέτηση του χρέους, πολλά αναμένεται να κριθούν στη σύνοδο του G7 στο Μπάρι στις 11 Μαΐου. Μία σύνοδο στην οποία ποντάρει η ελληνική κυβέρνηση, παρότι δεν θα εκπροσωπηθεί, γιατί δεν ανήκει φυσικά στην ομάδα των 7 ισχυρότερων κρατών του κόσμου, αλλά είναι βέβαιο ότι θα υπάρξουν συζητήσεις που αφορούν το ελληνικό χρέος και κυρίως θα καταβληθούν προσπάθειες για να έρθει αυτή η διαφωνία που υπάρχει ανάμεσα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τη Γερμανία, και είναι αυτή που μέχρι στιγμής εμποδίζει τις οριστικές αποφάσεις σε ό,τι αφορά το χρέος.